I'm Adrian Mundweiler from CrossFit St. Moritz, Switzerland. Szakolcai Fédra vagyok, Magyarországról jöttem, és a CrossFit Budapestben CrossFit ezek. Je m'appelle Stéphane Osanga, j'ai 27 ans, j'habite en France, à Chambéry, et je m'entraîne à CrossFit Chambéry. Ονομάζομαι Σοφία Χιτήρη, είμαι από το Mad Hall CrossFit, στο Χολαργό. Είμαι ο Μιχάλης Αυριβιάδης, έρχομαι από την Κύπρο, από το Team Rock Force στη Λεμεσό. Με λένε Φιλιό Σαβίνα Παπαδοπούλου και είμαι 17 χρονών. Έρχομαι από τη Ρόδο για να συμμετάσχω σε μια νέα εμπειρία, όπως το βλέπω εγώ, μια σκηνή πρώτη μου μεγάλη διοργάνωση. Εδώ και 4 χρόνια, όλη η ομάδα του Athens Throwdown εργάζεται για ένα σκοπό: να προσφέρει σε όλους τους συμμετέχοντες μια αξέχαστη αθλητική εμπειρία. Να αγωνιστούν, να περάσουν καλά και φεύγοντας να θέλουν να επιστρέψουν την επόμενη χρονιά μαζί με τους φίλους τους και τους συναθλητές τους. Φέτος, την εμπειρία αυτή έζησαν 600 αθλητές, είτε σε ατομικό επίπεδο είτε σε ομάδες, μέσα σε 3 ημέρες πλήρους αγωνιστικής δράσης. I live in the Netherlands. In The Hague, and I decided to join the Athens Throwdown qualifier because of friends who joined the competition last year, and they were really excited about it. So that's why I thought, okay, let's try to do the qualifiers. I have been taking part in a lot of competitions already, like the Lowlands Throwdown, which is more known in the Netherlands, the German Throwdown. I also did online order qualifiers for the Open, which I ranked top 200, but at the very last. So it was a bit double. It was at the same weekend. You have the online qualifiers and the Athens Throwdown, but I decided to do the Athens Throwdown because you have the feeling of competition. I enjoy in competitions the atmosphere. It's nice to compete with people of the same level. Once you join more competitions, you start knowing each other, and it's really fun because you're good in one thing, the other one is good in another thing, and so it really depends on the workouts in which ranking you will end. And it's of course fun to have friends around who support you, the whole atmosphere, everything around it. So yes, I really like it. So it really pushes you to a next level. I'm a full-time athlete, so I have to do competitions. This is my job. Last year I did like 5 competitions. There was one team with Sandbrix, the Swiss Alpine, the other ones was all individual. Of course, the big thing last year, I missed the games. That's why I did a lot of smaller competitions. Like I said, it's my job, I have to do it. It's a great experience. Like, I train alone mostly. So even now, the Athens Throwdown now, it's good for me to prepare for regionals. Είναι η τρίτη χρονιά που παίζω στο Athens Throwdown. Συμμετέχω στους αγώνες για να γνωρίζω καινούργιους ανθρώπους, να έχω ανταγωνισμό και όσο περνά τα χρόνια ανεβαίνει και το επίπεδο. Στο ατομικό event υπήρχε online προκριματική φάση, στην οποία συμμετείχαν 1.600 αθλητές από 43 διαφορετικές χώρες και από τη φάση αυτή προκρίθηκαν οι 360 καλύτεροι αθλητές. Το ομαδικό event από την άλλη ήταν η πρώτη φορά που το διοργανώσαμε και θα μπορούσαμε να πούμε ότι πραγματικά ξεπέρασε κάθε προσδοκία μας. Οι 2 του κατηγορίες έγιναν αμέσως sold out, η πρώτη μέσα σε 13 λεπτά και η δεύτερη σε λιγότερο από 50 λεπτά, ενώ όλες οι ομάδες φάνηκαν να απολαμβάνουν στο έπακρο το event. Én nagyon szeretek versenyezni, főként a nemzetközi versenyeknek a hangulatát, azt, hogy adatik lehetőség arra, hogy más nemzetiségű lányokkal is meg tudjam magam méretni. Itt már Athénban másodjára vagyok, és tavaly is nagyon tetszett ez a verseny, azért értem ide is vissza. Έχω συμμετάσχει σε αρκετές διοργανώσεις. Το Athens Throwdown είναι ίσως η πιο
πιο, όχι ίσως, είναι η πιο δύσκολη διοργάνωση που έχω αντιμετωπίσει. Τα workout είναι απαιτητικά, πάρα πολύ καλά, συνδυάζουν πάρα πολλές ασκήσεις και ενόργανη αρσιβαρών και αερόβια άσκηση. Και το κλίμα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και η οργάνωση της διοργανώτητας αρχής είναι εντυπωσιακή. Βασικά την πρώτη φορά που είχα έρθει ήταν πριν 3 χρόνια, νομίζω. Την πρώτη φορά που είχε γίνει το Athens Throwdown. Ήθελα απλά να δοκιμάσω τα προκριματικά, να δω σε ποια κατάσταση είμαι, γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή είχα λάβει αγώνες μόνο στην Κύπρο. Δεν ήξερα καν πού βρισκόμουν. Είδα ότι είχε ένα αγώνα στην Αθήνα, που είναι και εύκολο για εμάς τους Κύπριους να έρθουμε. Δοκίμασα προκριματικά, πιάσα μια καλή θέση για πρώτη φορά. Αν θυμάμαι καλά, 24ος. Και είχα έρθει τον πρώτο μου ευρωπαϊκό αγώνα, βασικά. J'ai participé au Athens Throwdown parce que j'avais vu il y a deux ans des amis le faire. J'avais pas participé il y a deux ans. J'avais vu les vidéos, j'avais vu le lieu. Et en plus, la Grèce, c'est un pays que je ne connaissais pas. Donc j'ai voulu le faire. Les workouts étaient vraiment cool. Donc je me suis lancé. L'an passé, j'ai fait la compétition. J'ai terminé troisième. J'ai vraiment aimé les workouts. Et cette année, je suis revenu pour ça, pour le paysage, pour les workouts et pour la compétition. C'est une très belle compétition. Είναι η τρίτη μου χρονιά στο Athens Throwdown. Κάθε χρόνο και καλύτερα, πιο οργανωμένα, εξαιρετικά όλα. Κάθε χρόνο λαμβάνω μέρος στο Athens Throwdown. Είναι μια πολύ καλή διοργάνωση και μια πολύ καλή ευκαιρία να αναδείξω κάθε αθλητής αυτό που έχει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Εγώ προσωπικά μέσα από το Throwdown περιμένω κάθε χρόνο να κερδίσω περισσότερη εμπειρία και ακόμη περισσότερες συγκινήσεις, να αισθάνομαι καλά, να μπαίνω μέσα, να μ' αρέσει αυτό που κάνω. Στόχος μας είναι να μπορούν να παίρνουν μέρος όλοι στο Athens Throwdown, τόσο στα προκριματικά όσο και στους τελικούς, ώστε να μπορέσουμε να τραβήξουμε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο στο άθλημά μας. Γι' αυτό και υπάρχουν διαφορετικές ηλικιακές κατηγορίες, από κάτω των 18 ετών έως και άνω των 50. Ενώ φροντίσαμε να υπάρχουν ξεκάθαρες διαφορές και στις απαιτήσεις μεταξύ των κατηγοριών Scale και Elite. Στις ομάδες, μάλιστα, προσφέραμε απευθείας πρόσβαση στους τελικούς, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε τη δυνατότητα σε όλους να αγωνιστούν στον τελικό χωρίς τη διαδικασία των προκριματικών. Ασχολούμαι με το χώρο fitness τα τελευταία 3 χρόνια, αλλά με διαλύματα. Πριν έπαιζα rugby, πέρασα λίγο από το στίβο και ασχολήθηκα αρκετά χρόνια με τις πολεμικές τέχνες. Όσο αφορά το ομαδικό event, είχα συμμετάσχει και στο παρελθόν. Παρ' όλα αυτά, και όσο αφορά το Athens Throwdown, μου φάνηκε ιδιαίτερο και με ενθουσίασε το γεγονός ότι αγωνίστηκα με αθλητές συναθλητές, οι οποίοι ουσιαστικά ήταν και προπονητές μου. Όσο αφορά την βασική διαφορά του να συμμετέχει σε ομαδικό event, και την ομάδα τελικά, είναι ότι πέρα από το ότι μοιράζεται το άγχος, νιώθεις πολύ έντονα την αλληλεγγύη με τους αθλητές σου, οπότε αποδίδεις και καλύτερα μάλλον. Το να δουλεύεις και να κάνεις προπόνηση, φαντάζομαι ακούγεται δύσκολο, αλλά όταν θέλεις να κάνεις κάτι, το καταφέρνεις. Εγώ έκανα ένα μήνα, φαντάσου, fitness. Πιο παλιά έκανα μόνη μου τρέξιμο κυρίως. Όχι, έρθω τεχνικά καθόλου επαγγελματικά. Προσπαθώ να συνδυάζω τη δουλειά με την προπόνηση. Όλα παίζουν ρόλο. Διατροφή. Θεωρώ ότι άμα θέλεις κάτι, το πετυχαίνεις. Άμα σ' αρέσει κάτι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό και το κάνω με πάθος, βρίσκω χρόνο, θα βρω χρόνο. Και κουρασμένη να είμαι, θα πάω. Δηλαδή, μ' αρέσει τόσο πολύ. Έχω σπουδάσει στη Φάθινον, γυμναστική ακαδημία, και ασχολήθηκα με το CrossFit το 2012. Το 2013 έγινα ιδιοκτήτης και προπονητής πάνω στο κομμάτι του CrossFit και ασχολούμαι με από τότε μέχρι τώρα, την έτη 2018. Τη διοργάνωση του Athens Throwdown την παρακολουθώ από την πρώτη χρονιά. Την πρώτη χρονιά ήμουν ως προπονητής και τη δεύτερη. Τις άλλες δύο ήμουν ως διαγωνιζόμενος, σε δύο διαφορετικές κατηγορίες. Μία ήταν η Elite, τώρα είμαι λίγο πιο μεγάλος, έχω πάει στα 35. Η διαφορά του προπονητή και του ασκούμενου, του αγωνιζόμενου, είναι τεράστια. Έχεις την πίεση, έχεις το άγχος.
η προπόνηση που έχεις να κάνεις εσύ στον εαυτό σου είναι πολύ μεγαλύτερη σε όγκο, σου τρώει πολύ περισσότερο χρόνο, κούραση και μετά από όλο αυτό θα πρέπει να βρεις και, και το κουράγιο και τη δύναμη να προπονήσεις και τους άλλους. Οπότε είναι δύο διαφορετικά κομμάτια. Ασχολούμαι με την δευτεροβάθμια εκπαίδευση, είμαι μαθηματικός. Είναι αρκετά δύσκολο να συνδυάσει και προπονήσεις και δουλειά, αλλά άμα το αγαπάς και το λατρεύεις αυτό που κάνεις, μπορείς να τη συνδυάσεις καλά και να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα. Οι φορές που γυμνάζομαι είναι γύρω στις 5 φορές τη βδομάδα, είναι 2 ώρες οι προπονήσεις μου. Σίγουρα θα ήθελα παραπάνω, αλλά νομίζω ότι με το φόρτο εργασίας που έχω είναι σε καλά επίπεδα. Mi entrenamiento incluye, bueno, entreno 5 días a la semana. Siempre procuro descansar jueves y descansar domingo. Y consta siempre de un calentamiento previo, como es obvio, de unos 30 minutos aproximadamente entre un calentamiento general, luego un poquito de movilidad, el trabajo más específico con lo que voy a comenzar. Casi siempre solemos comenzar con entrenamiento de fuerza, bien halterofilia o bien fuerza básica, vamos mezclando conceptos. Después siempre encaro pulir técnicas de gimnasia, gymnastics. Y por último, siempre acabamos con la parte de alta intensidad o mezcla de Metcon, conditioning. Siempre hago una sola sesión, porque no le puedo dedicar tanto tiempo como quisiera solamente a entrenamientos, sino que compagino el trabajo de entrenador, en este caso en CrossFit San Martín, con mis entrenamientos. Y la durada del entrenamiento, la duración, suele estar entre 2 horas y media a 3. I think for the top level in CrossFit you need like the big cage, like the everything, like you can't be good anymore just in one thing, like the sport and the people just get better and better and even the line, like my goal is to don't have a weakness and the line you have, just put everything up, like you can always get better. Even if you are good in something, like this is what I realized back in 2016 when I went to the games, I was thinking, oh, I'm good in this event. And then you got like 20th and you were like, oh damn, there are like 20 other guys that are better in this than me. And I was thinking I'm good in it. So there was always someone better. So just try to get better in everything and make sure you don't have a big, big weakness because it's not gonna happen anymore. You're gonna win with a big weakness. Pour être prêt pour une compétition, en fait, je n'ai pas de préparation particulière. Pour moi, j'essaie d'être prêt à tout moment. En fait, dans mes entraînements, j'essaie d'être toujours prêt pour une compétition. Je ne me prépare jamais avant une compétition. À part pour là, pour les régionales, parce que je me suis qualifié au régional, je vais me préparer pour cet événement. Mais pour les grosses compétitions, je ne me prépare pas spécialement. Je fais mes entraînements quotidiens et normalement, je suis toujours prêt. Για το σχεδιασμό του workout, του timetable, το σωστό στήσιμο της αρένας και την εκπαίδευση της ομάδας, απαιτούνται μήνες προετοιμασίας. Γνωρίζουμε ότι η προσπάθεια που κάνουν οι αθλητές για να λάβουν μέρος στην διοργάνωσή μας είναι ιδιαίτερα απαιτητική. Γι' αυτό και όλη η ομάδα, που φέτος ξεπέρασε τα 160 άτομα, δίνει πραγματικά τον καλύτερο της σε αυτό πριν και κατά τη διάρκεια του event. To enter the arena as an athlete, it's really amazing. It's an amazing feeling. They're calling your name, you go to the spot, you have a judge, everyone is supporting you, you hear your friends and family cheering for you, and it's nice. You do the workout together, you try to kill it, you try to do your best, but you also try to cheer each other on, so it's an amazing feeling. Όταν μπαίνω στο στάδιο, νιώθω ότι η καρδιά μου θα φτερουγήσει και θα φύγει μακριά. Το στομάχι μου να έχει γίνει ένας κόμπος. Και δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή δεν σκέφτομαι τίποτα. Προσπαθώ να ακούω τον coach μου, αλλά και πάλι είναι η κούραση, το άγχος, είναι όλα αυτά, η αδρεναλίνη μέσα σου που δεν σε αφήνει να ακούσεις, όσο και αν το θες. Το πιο δύσκολο είναι πριν, νομίζω. Όταν μπεις στο γήπεδο, να τα ξεχνάς όλα. Δεν βλέπεις κανένα, δεν ακούς. Το πιο δύσκολο είναι την ώρα που είσαι μόνος. Που σκέφτεσαι πώς θα πάρεις το workout, αν θα πάω καλά, αν δεν θα πάω αυτά.
Κατά τη διάρκεια του αγώνα μπαίνει σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Δεν βλέπεις δεξιά-αριστερά, δεν ακούς. Και παλεύεις με τον εαυτό σου. Σε οποιοδήποτε αθλητή θέλει να πάρει μέρος, σε οποιοδήποτε throwdown και όπως μάλλον στο Athens Throwdown που συμμετέχουμε τώρα, να μην σκεφτεί τίποτα. Να πάρει μέρος, τα πράγματα είναι απλά, θα προπονηθεί λιγάκι, θα ζοριστεί λιγάκι και στο τέλος, πιστέψτε με, θα ανταμιστεί σίγουρα για αυτό που θα ζήσουμε στην αρένα. Ένα μικρό παιδί, αν με ρωτούσε την άποψή μου για αυτό το άθλημα, θα του έλεγα να το ξεκινήσει. Γιατί είναι πάρα πολύ καλό και θα δει ότι μέσα από το CrossFit θα γίνει και καλύτερος και στα μαθήματά του, αλλά και γενικότερα σαν χαρακτήρας. Γιατί θα βάζει κάποιους στόχους και θα βλέπει ότι μπορεί να τους ξεπερνά και να θέτει καινούριους. Competition is something of the best thing you can do, you know, like I don't like people that are like training for themselves in a box and like never go out. Like you have to go out, you have to see where I stand. Like if you want to get competitive, you have to do competitions to see, like I said before, you have to see where you are, what is your weakness, what not. Like competition is always different, and like I said, you push different in a competition, so definitely go for competitions even if you don't win, like or like go for the top three or whatever, like you need experience. When I started, I went to competitions. I didn't win the first competition I did or the first two. So I was just like getting experience and it motivates for your training, you know, like if you just train, it's hard to bring goals. Now, I know even now I go back home, I know, okay, I have to work on this, this and this. I just have to get better. So it's just to see really well, yeah, just for your motivation.